Ο κόσμος την ξέρει ως Superstar. Μην ξεχάσεις, σειρά σου να βλύνεις τα πιάτα απόψε. Αυτές τις γόβες έψαχνα. Συγγνώμη, τι είδα πρώτη. Ξέρεις ποια είμαι εγώ? Πάντως εσύ ξέρεις ποια είμαι εγώ. Άσε με! Την έχει πολύ άσχημα. Όμως κανείς δεν ξέρει από πού ήρθε. Γεια σου, Νέα Υόρκη! Μέχρι τώρα. Καλώς ήρθες στο Τενεσί. Μπαμπά, σταμάτα, μην το κάνεις αυτό. Νομίζω πως το θέμα έληξε. Δηλαδή δεν θα ξαναγίνω η Χάνα. Θα σου πω σε 2 εβδομάδες. Τώρα το κορίτσι που τα έχει όλα θα δοκιμάσει μια μεγάλη έκπληξη. Ακίνητος! Μάιλι! Τα νεύρα μου! Από την Walt Disney Pictures. Πού πηγαίνουμε? Να σου δείξω τι χάνεις. Απολάμβανε και τους δύο κόσμους της. Τώρα θα πρέπει να διαλέξει μόνο τον έναν. Κουράστηκα να ζω διπλή ζωή. Πρέπει να κάνεις αυτό που θεωρείς εσύ σωστό. Χάνα Μοντάνα, η ταινία. Ώστε εσύ και η Μάιλι είστε πολύ κοντά, Δεν έχεις ιδέα. Με 12 νέα τραγούδια. Μόνο στους κινηματογράφους.